Το λόγο έχει η συνάδελφος κυρία Κούβελα. Για 8 λεπτά, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κάπου ανάμεσα στην προσπάθεια δημιουργίας εντυπώσεων κατά τη συζήτηση για τη λήψη ψήφου εμπιστοσύνης από την κυβέρνηση και τη συντεταγμένη προσπάθεια ταύτισης του ΣΥΡΙΖΑ με σενάρια φυγής καταθέσεων και background από τα πιο υψηλόβαθμα κυβερνητικά στελέχη, καταθέσατε και το προσχέδιο του προϋπολογισμού. Ένα προσχέδιο το οποίο, αν κάποιος το διάβαζε χωρίς να ήξερε σε ποια χώρα αναφερόταν, θα υπέθετε περίπου ότι αυτή η χώρα βρίσκεται σε φάση απογείωσης. Θέλω λοιπόν ξεκινώντας να σας δηλώσω εντυπωσιασμένη από το προσχέδιο προϋπολογισμού που μας καταθέσατε για το 2015. Οι εκτιμήσεις και οι προβλέψεις που κάνει το Υπουργείο για το 2014 και το 2015 αντίστοιχα δίνουν την αίσθηση ότι ή οι συντάκτες του προσχεδίου δεν παρακολουθούν τις εξελίξεις διεθνώς, ή το προσχέδιο έχει συνταχθεί προεξαμήνου και για δικούς σας λόγους δεν θέλετε να το μεταβάλλετε τώρα, ή τέλος η αναθεώρηση των προβλέψεων για ανάπτυξη για τα έτη 2014 και 2015 θα εκτροχίαζαν αυτό το πληθόχτιστο οικοδόμημα και θα επιβεβαίωναν όλους εμάς που αμφισβητούμε το success story της κυβέρνησης. Αλήθεια όμως, μου προκαλεί τρομερή εντύπωση το γεγονός ότι όλοι οι διεθνείς οργανισμοί, οι τράπεζες, οι συμβουλευτικές εταιρείες και τέλος πάντων το σύνολο όλων όσων διενεργούν μελέτες και έχουν τη δυνατότητα να κάνουν προβλέψεις, έχουν αναθεωρήσει τις προβλέψεις αυτές προς τα κάτω και για τα 2 επόμενα χρόνια, ενώ το Υπουργείο Οικονομικών σφυρίζει αδιάφορα. Αναφέρθηκαν συνάδελφοι και χτες στις προβλέψεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, οι οποίες είναι αναθεωρημένες προς τα κάτω, ενώ στην ίδια λογική κινείται και το World Economic Outlook της Citigroup για το μήνα Σεπτέμβριο. Θέλω λοιπόν να σας ενημερώσω, κύριε Υπουργέ και κύριοι του Υπουργείου Οικονομικών, ότι και η Citigroup, η οποία, αν θυμάμαι καλά, συνεργάζεται με την ελληνική κυβέρνηση και ήταν μεταξύ των θεματοφυλάκων στις τελευταίες εκδόσεις ομολόγων του ελληνικού δημοσίου, σας διαψεύδει. Και τι λέει λοιπόν? Εκτιμά ότι η ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας για το 2014 θα είναι ανεμική της τάξης του 0,1% και όχι του 0,6% που εσείς προβλέπετε, ενώ για το 2015 αποφεύγει ακόμα και να παρουσιάσει κάποιο νούμερο και απλά μένει στη διατύπωση, την οποία τη διαβάζω κατά λέξη. Αναμένουμε για το 2015 η ανάκαμψη να είναι ρηχή, παρά το γεγονός ότι θα υποστηριχτεί από τη μείωση της δημοσιονομικής σύσφιξης και της παρατέρω βελτίωσης της ανταγωνιστικότητας των εξαγωγών. Άρα εσείς γιατί παρουσιάζετε αυτό το προσχέδιο? Γιατί δεν έχετε κάνει τις απαραίτητες αλλαγές? Γιατί συζητάμε πάνω σε κάτι το οποίο είναι ξεπερασμένο? Μήπως τελικά είναι και αυτά τα νούμερα προς εντυπωσιασμό της κοινής γνώμης, σαν τα μάρμαρα του Παρθενώνα, τα οποία ξαφνικά διεκδικούμε? Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εδώ μέσα μπορείτε να μας λέτε ό,τι θέλετε. Μπορείτε να υποστηρίζετε ότι πετυχαίνετε τους στόχους σας και ότι η ελληνική οικονομία ανακάμπτει, όμως η πραγματικότητα σας διαψεύδει. Σας διαψεύδει η ζωφερή καθημερινότητα που ζει η πλειοψηφία των πολιτών, αλλά σας διαψεύδει και η απόκλιση από τους διακηρυγμένους στόχους του προγράμματος δημοσιονομικής προσαρμογής και εσωτερικής υποτίμησης. Μπορείτε να πετυχαίνετε πρωτογενή πλεονάσματα, επίτευγμα για το οποίο περιμένετε να λάβετε και συγχαρητήρια. Αλλά με τι τίμημα? Πετυχαίνετε αυτά τα πλεονάσματα και αφαιρείτε κάθε χρόνο δισεκατομμύρια ευρώ από την ελληνική οικονομία σε μια περίοδο κρίσης και ύφεσης, με την ανεργία να καλπάζει, με την αποεπένδυση να συνεχίζεται και με το στόχο για αύξηση των εξαγωγών και τη μετατόπιση της παραγωγής προς τους παραγωγικούς και εξαγωγικούς κλάδους της οικονομίας μέσω της αύξησης της ανταγωνιστικότητας να έχει γίνει πλέον το συντομότερο ανέκδοτο. Η πολιτική σας έχει αποτύχει, το πρόγραμμα εσωτερικής υποτίμησης έχει επίσης αποτύχει, αλλά το κεντρικό μήνυμα αυτού του προϋπολογισμού ποιο είναι? Ότι παρά την αποτυχία η κυβέρνηση θα συνεχίσει να εφαρμόζει πιστά αυτή την καταστροφική και αδιέξοδη πολιτική. Αυτή την πολιτική που έχει φέρει την ανεργία στο 26% και προβλέπει ότι θα τη ρίξει στο 24% το 2015, με βάση τα στοιχεία της ΕΛΤΣΑΤ, την ίδια στιγμή που θα παράξει για το 2014 και το 2015 με βάση τις δικές σας εκτιμήσεις 9 δισεκατομμύρια ευρώ πρωτογενή πλεονάσματα. 9 δισεκατομμύρια ευρώ λοιπόν θα φύγουν από τη χώρα το 2014 και το 2015, ενώ οι επενδύσεις για τα 2 αυτά έτη διαμορφώνονται με βάση πάλι τις δικές σας εκτιμήσεις στα 31 δισεκατομμύρια.
Αν αυτά τα 9 δισεκατομμύρια λοιπόν έμεναν στην ελληνική οικονομία και γινόντουσαν επενδύσεις, αντί να πάνε για πληρωμές τόκων και χρεολυσίων στο εξωτερικό, θα είχαμε μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια αύξηση των επενδύσεων κατά 25%, με ό,τι πολλαπλασιαστικές επιπτώσεις θα είχε αυτό στο ΑΕΠ, στην απασχόληση, στην κατανάλωση κλπ. Σε αντιπαραβολή αυτού του σχεδίου, που είναι το σχέδιο του ΣΥΡΙΖΑ για την έξοδο από την κρίση, με μορατόριο αποπληρωμής του χρέους και ρήτρα ανάπτυξης, τι έχουμε? Έχουμε μείωση των επενδύσεων για το 2014 κατά 11,9% το πρώτο τρίμηνο και κατά 4,1% το δεύτερο τρίμηνο, και για να επαληθευτεί η αισιόδοξη πρόβλεψη για αύξηση 5,3% του ΑΕΠ για φέτος, θα πρέπει να σημειωθούν εντυπωσιακά νούμερα για τα 2 επόμενα τρίμηνα. Η αύξηση των επενδύσεων το 2015 αναμένεται να προέλθει μόνο από τον ιδιωτικό τομέα, αφού οι δημόσιες επενδύσεις θα μειωθούν για ακόμα μια φορά κατά 400 εκατομμύρια σε σχέση με το 2014. Και τέλος, ακόμα και αν σταθεροποιηθεί η κατάσταση στις τράπεζες, αν τελειώσουν τα stress test και οι πιθανές μικρές ανακεφαλαιοποιήσεις που θα χρειαστούν, δεν αναμένεται πιστωτική επέκταση, ειδικότερα όσο δεν διευθετούνται τα κόκκινα δάνεια, οπότε υπάρχει σοβαρό πρόβλημα με τη χρηματοδότηση των επενδύσεων. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, νομίζω ότι μετά τα χθεσινά αποτελέσματα που είχαμε στο ελληνικό χρηματιστήριο, πρέπει πλέον να είναι και σε εσάς σαφές ότι η προσπάθεια αποσταθεροποίησης, με αθέμητα μάλιστα μέσα του ΣΥΡΙΖΑ, που δείχνει να είναι αυτός που προκρίνεται για να κυβερνήσει από τον ελληνικό λαό, περνάει μέσα από την αποσταθεροποίηση της ελληνικής οικονομίας και κατ' επέκταση της χώρας. Μπορείτε να διαφωνείτε, αλλά δεν έχετε κανένα δικαίωμα να προκαλείτε αυτόν τον πανικό. Οι δηλώσεις που παραπέμπουν σε φυγή κεφαλαίων και πλέον είναι πολλές. Πρωθυπουργός, κυβερνητική εκπρόσωπος και ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος φέρουν ακριβώς αυτά τα αποτελέσματα. Θέλετε να πάμε έτσι? Επιθυμείτε να προκαλέσετε αυτόν τον πανικό, κυνηγώντας την απίθανη περίπτωση να μην κερδίσει ο ΣΥΡΙΖΑ τις εκλογές και με κίνδυνο της εξαφάνισής σας μετά τη διάψευση των εφάνταστων σεναρίων χρεοκοπίας και background που τροφοδοτείτε? Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ό,τι non-paper και λαμβάνετε από τη Λεωφόρο Συγκρού, να σκεφτείτε 2 φορές προτού προβείτε σε τέτοιες δηλώσεις, προτού υποστηρίξετε με δηλώσεις αυτά τα αποφυταία σενάρια. Σας ανακαλούμε στην τάξη και σας λέμε μην αφήνετε τους ηθήνοντες της κυβέρνησης να σας τρομοκρατούν. Τι είδους δημοκρατία είναι αυτή που το προνόμιο του σχηματισμού κυβέρνησης το έχει μόνο ένα μέρος των κομμάτων, ενώ στις άλλες επιλογές της κοινωνίας οι αγορές, οι τράπεζες και τα φαντς προσπαθούν εκβιάζοντας να επιβάλλουν τη γνώμη τους? Τι είδους δημοκρατία είναι αυτή στην οποία ο κόσμος έχει δικαίωμα να κάνει μόνο ό,τι λένε οι πιστωτές που κερδίζουν από τη διεθνή θέση της χώρας και του λαού μας? Και τι είδους δημοκρατία έχουμε όταν οι άνεργοι είναι 1,5 εκατομμύριο και εμείς υποχρεωνόμαστε να δώσουμε 9 δισεκατομμύρια πρωτογενή πλεόνασμα στους πιστωτές μας? Αλήθεια, επειδή ακούσαμε και ένα καινούριο όρο προημερών, ποιο είναι το πλεόνασμα του πλεονάσματος που μετατρέπεται σε κοινωνικό μέρισμα, που μας είπε ο κύριος Βενιζέλος? Και γιατί θα πρέπει να είμαστε ικανοποιημένοι από αυτό, όταν η Ελστάτ και το Γραφείο Προϋπολογισμού της Βουλής μας λένε ότι εκατομμύρια συμπολίτες μας ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας? Και με αυτό θέλω να κλείσω. Τα στοιχεία της Ελστάτ, λοιπόν, μπορεί επικώς να χαρακτηριστούν καταπέλτης για την κυβέρνηση, αλλά και για όλες τις προηγούμενες μνημονιακές κυβερνήσεις. Πάνω από 4 στους 10 Έλληνες, ποσοστό 44,3%, ζουν σε σταθερές τιμές του 2008 κάτω του ορίου φτώχειας και κοινωνικού αποκλεισμού. Αλλά και χωρίς τα Greek Statistics που κατέβασαν το κατόφλι της φτώχειας για να προκύψει μικρότερος αριθμός φτωχών και κοινωνικά αποκλεισμένων, το επίσημο ποσοστό είναι απαράδεκτο για ευρωπαϊκή χώρα. 35,7% ή 3.903.800 άτομα, δεύτερη χειρότερη επίδοση πανευρωπαϊκά μετά τη Βουλγαρία, και με μονογονεϊκές και πολύτεκνες οικογένειες να εκτίθενται σε φτώχεια σε υψηλότερα ποσοστά. Η απάντηση της κυβέρνησης απέναντι σε αυτά ποια είναι? Το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα που θα εφαρμόσει πιλωτικά για 20.000 συμπολίτες μας στην αρχή, με κόστος 20 εκατομμύρια και θα επεκταθεί σε 300.000 νοικοκυριά με κόστος κάτω του 1 δις στη συνέχεια? Αυτό δεν συνιστά εξαπάτηση? Έχουμε κάπου ανάμεσα σε 3,9 και 4,5 εκατομμύρια ανθρώπους που ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Κυρία συνάδελφε, να σας υπενθυμίσω ότι έχετε υπερβεί το χρόνο και παρακαλώ να κλείνετε. Κλείνω. Και η κυβέρνηση θα δώσει ένα πενιχρό ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα σε 300.000 νοικοκυριά? Και δεν είναι μόνο εξαπάτηση, γιατί όπως αναφέρεται στη σελίδα 33 του προσχεδίου,
Για την καθολική εφαρμογή του προγράμματος σε εθνικό επίπεδο, οι πιστώσεις αναμένεται να καλυφθούν από πόρους που θα προέλθουν αποκλειστικά από τη συνολική αναμόρφωση του συστήματος κοινωνικής πρόνοιας στη χώρα. Δηλαδή, τι μας λέτε στο προσχέδιο? Μας λέτε ότι θα κόψετε από αλλού επιδόματα για να κάνετε αυτό το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Έτσι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τελειώνοντας, θέλω να καταλήξω με το ότι αυτό το σχέδιο προϋπολογισμού που καταθέσατε είναι παράτερο και παράφωνο σε σχέση με την κατάσταση που επικρατεί στην ελληνική κοινωνία. Σταματήστε επιτέλους να ασκείτε τις καταστροφικές μνημονιακές πολιτικές, τερματίστε τη λιτότητα και παραδεχτείτε ότι αποτύχατε. Ότι αποτύχατε και εσείς και οι πολιτικές σας. Και αν δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα από τα παραπάνω, οδηγήστε συντεταγμένα τη χώρα σε εκλογές για να επιλέξετε την κυβέρνηση που έχετε πάει στα 10 λεπτά. Για να αντιταχθεί η ελληνική κοινωνία και για να μπορούν μετά από τόσα χρόνια οι πολίτες αυτής της χώρας να ξανακοιμούνται ήσυχοι τα βράδια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Παρακαλώ, το λόγο έχει ο συνάδελφος ο κύριος Βεσσυρόπουλος.